Με συγχωρείτε. Είμαι ο νέος και εσείς του διπλανού διαμερίσματος. Τι θέλετε? Μου χρειάζεται μία πένσα. Μήπως έχετε? Ναι. Πρέπει να έχω. Περάστε μέσα. Ευχαριστώ. Δεν θυμάμαι όμως που την έχω. Πρέπει να ψάξω. Να μην σας βάλω σε κόπο τότε. Όχι, όχι, δεν πειράζει. Ελάτε μέσα. Φοιτητής είστε? Φοιτητής. Τι σπουδάζετε? Ιατρική. Της ψυχής ή του σώματος? Δεν ενδιαφέρουν αυτά τα δύο. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Πότε ήρθατε εδώ? Έχω 3 μέρες τώρα. Ακούω τη μουσική. Μήπως σας ενοχλεί? Όχι, ίσα ίσα. Μου κάνει συντροφιά. Μόνοι σας μένετε? Δεν τη βρίσκω. Κάπου πρέπει να είναι, αλλά πού? Δεν πειράζει. Πάντως σας ευχαριστώ πολύ. Πώς σε λένε? Τάσο. Θέλεις να πιούμε κάτι μαζί?